Σε ποια από τις επόμενες 5 πιο ακριβές σουίτες του κόσμου θα ήθελες να μείνεις? Νούμερο 1. Royal Mansion at Atlantis στο Ντουμπάι. $100.000 τη βραδιά. Και προφανώς αυτή η λίστα θα ξεκινούσε με Ντουμπάι. Νούμερο 2. Empathy Suite στο Palms Casino Resort στο Las Vegas. Για σένα που θες να συνδυάσεις τα καζίνο της περιοχής με μια αξέχαστη εμπειρία φιλοξενίας. Νούμερο 3. Και πάμε Ευρώπη, συγκεκριμένα στο Royal Penthouse στη Γενέβη της Ελβετίας, όπου η βραδιά κοστίζει $80.000. Γιατί, ποιος ξέρει, μπορεί να θες να πεταχτείς μέχρι την Ελβετία για μια σοκολάτα. Νούμερο 4. Αν έχεις $75.000, μπορείς να πεταχτείς μέχρι τη Νέα Υόρκη και να μείνεις στο The Mark Penthouse για να περάσεις μια ρομαντική βραδιά με θέα το Central Park. Και στη θέση νούμερο 5 πάμε στο Μουρακά στις Μαλδίβες, όπου η βραδιά κοστίζει $60.000 για μια λίγο πιο ακριβή χαλάρωση.